Λοιπόν, αυτό που βλέπετε είναι ένα σασί από ένα Chevrolet του 1931 με καρότσα Phaeton ή Phaeton ή Phaeton όπως προφέρεται σε διάφορα μέρη της Αμερικής. Και είναι το project το επόμενο της αναπαλαίωσης ή της restauration, όπως πέστε το, και θα ξεκινήσει τώρα που μπαίνει ο Μάης του 2021. Για να δείτε. Λοιπόν, αυτό το σασί είναι λοιπόν ενός Chevrolet το οποίο δούλευε ταξί στην Κεφαλονιά από το 1931-32 όποτε εισήχθη μέχρι το 1968 που το βγάλανε σαν επαγγελματικό όχημα. Οι ζημιές που έχει είναι πάρα πολλές, γιατί πρώτα απ' όλα σαν επαγγελματικό αυτοκίνητο στους δρόμους της Κεφαλονιάς τότε υπέφερε τα πάνδυνα, και δεύτερον είχε ένα ατύχημα από όταν το είχε ο άνθρωπος, ο ιδιοκτήτης, ονόματι Γρηγορόπουλος, λύθηκαν τα φρένα κάποια στιγμή και έπεσε σε ένα μικρό γκρεμό με αποτέλεσμα να πάθει κάτι ζημιές, και όπως βλέπετε εδώ είναι κομμένο εδώ, εκεί, εκεί και εδώ πίσω, σε 4 σημεία, τα οποία αυτά θα πρέπει να επισκευαστούν. Θα πρέπει δηλαδή να μπουν καινούρια κομμάτια μετάλλου για να μπορέσει να ανθέξει όλο το φορτίο της καρότσας μετά από πάνω, και την ταλαιπωρία του δρόμου. Δεν είναι εύκολο project και θέλει και χρόνο, θέλει και πολύ αγάπη για να το κάνεις. Εγώ την αγάπη την έχω, το χρόνο πιστεύω τώρα τον έχω, και θα δούμε πώς θα πάει. Θέλει βέβαια και υπομονή. Θα δούμε πώς θα πάει. Το σασί δεν είναι σε καλή κατάσταση, αλλά θα γίνει όπως καλό. Πρώτα απ' όλα το πρώτο που πρέπει να γίνει είναι να αμμοβοληθεί, ώστε να βγει το καθαρό μέταλλο από κάτω, το οποίο ευτυχώς είναι σε αυτά τα χρόνια η αυτοκινητοβιομηχανία είχε πρωτογενή μέταλλα, δηλαδή γινόταν για πρώτη φορά το μέταλλο. Δεν είναι όπως τα σημερινά αυτοκίνητα που τα παλιά μέταλλα των αυτοκινήτων ανακυκλώνονται και βγαίνει το καινούριο, το οποίο δεν έχει την ισχύ που έχει το παλιό μέταλλο που ήταν στην πρώτη του φάση. Θα δούμε τι θα γίνει. Τώρα την επόμενη εβδομάδα θα αρχίσει η αμμοβολή και θα δείτε όταν είναι αμμοβολημένο σε καλύτερη κατάσταση, και τις ζημιές ακόμα θα εμφανιστούν πολύ περισσότερο. Θα δούμε.